Έχεις σκεφτεί ότι με το ασπράδι αυγού που αγοράζεις από το σούπερ μάρκετ, το έτοιμο σου λέω, το παστεριωμένο και λίγη κουβερτούρα, μπορείς να φτιάξεις αυτή τη μαγεία? Χτυπάμε όλο το μπουκαλάκι, δηλαδή 500 ml ασπράδι σε μαρέκα. Δεν έχουμε βάλει τίποτα άλλο, μόνο το ασπράδι έχουμε χτυπήσει, χωρίς ζάχαρη. Και έχουμε λιώσει 250 γραμμάρια κουβερτούρα. Τα ανακατεύουμε όπως βλέπετε εδώ πέρα, στην αρχή σιγά σιγά. Προαιρετικά ένα σφινάκι αλκοόλ, ό,τι θέλετε εσείς. Αν θέλετε λιγότερες θερμίδες ή δεν σας αρέσει το αλκοόλ μέσα στα γλυκά, παραλείψτε το. Μέχρι να γίνει μαλακή η σοκολάτα, όπως βλέπεις εδώ πέρα, δεν μας ενδιαφέρει να χάσει τον όγκο του. Τώρα όμως θέλουμε κινήσεις κυκλικές για να μην χάσει τον όγκο του. Αν θέλετε η μους να γίνει λίγο πιο σφιχτή, μπορείτε να ρίξετε λιγότερο ασπράδι. Αν θέλετε όμως να έχει λιγότερες θερμίδες και να είναι πιο πρωτεϊνική, θα βάλετε όσο εγώ. Βάζετε σε ό,τι φόρμα θέλετε εσείς. Αφήνετε όλο το βράδυ στο ψυγείο, μπορείτε να το φάτε και τώρα όμως είναι έτοιμο. Βελούδινη μους με τόσο απλά υλικά. Καλή σας απόλαυση!